Εδώ είμαστε. Honda Dominator NX650. Αυτή η μοτοσυκλέτα κυκλοφοράει στις ζωές μας από το 1988 και είναι ίσως η πρώτη adventure στην ιστορία. Όχι ίσως, είναι η πρώτη adventure σε μαζική παραγωγή στην ιστορία. Δεν είναι enduro, δεν είναι ντακαροειδές, δεν είναι ραλοειδές, είναι adventure. Όπως μας την παρουσίασε εκείνη την εποχή η Honda, μέσα από το Camel Trophy, Camel Marathon κτλ. Όπου φοβερές περιπέτειες με μηχανάκια κρεμασμένα από αερογέφυρες, μηχανάκια φορτωμένα σε βάρκες, περνούσαν και διασχίζανε λαγκάδια, ζούγκλες, ερήμους κλπ. Μέσα από αυτά τα Camel Events. Έτσι ήρθε στη ζωή μας και η Honda NX650. Δεν έκανε μεγάλη επιτυχία στις Ηνωμένες Πολιτείες, για την ακρίβεια απότυχε. Οι Αμερικάνοι θέλαν ακόμα τα ψηλόφτερα, θέλαν άλλα πράγματα, αλλά στην Ευρώπη το πανηγύρι με τα Camel έπιασε μια χαρά και πολλοί έφηβοι, και εγώ, αλλά και πολλοί ενήλικοι θέλανε να έχουν αυτή τη μοτοσυκλέτα. Εγώ βέβαια τότε κατάφερα να την έχω μόνο σε αφίσα από το Camel Trophy να κρέβεται σε ένα αερότρενο, αλλά κομμάτια να γίνει. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Κάποιοι την αγοράσανε κιόλας. Λοιπόν, αυτή η μοτοσυκλέτα έχει έναν κινητήρα άμεσα προερχόμενο από την οικογένεια εξάρτων μέσων της δεκαετίας του 80, κυβισμένο στα 644 κυβικά και παράγει 53 NM στις 5.000 στροφές που είναι εξαιρετικό νούμερο και 44 άλογα στις 6.000 στροφές που είναι πολύ καλό νούμερο για την εποχή. Έχει ένα κυβότιο ταχυτήτων με 5 ταχύτητες και ζυγίζει στεγνή στα 160 κιλά. Το μηχανάκι αυτό είναι πολύ ζωντανό και κεφάτο το μοτεράκι του, πάει αρκετά καλά και μπορεί να πιάσει ταχύτητες τουλάχιστον με μένα πάνω, μέχρι τα 155 χιλιόμετρα, 150, κάπου εκεί. Λοιπόν, τα φρενάκια της για χώμα εξαιρετικά. Για άσφαλτο εκείνη την εποχή καλά ήταν, για σήμερα δεν το συζητάμε. Είναι αλλού για αλλού. Δεν έχει σημασία. Εξοπλισμός εξαιρετικός, χερούλια, μπροστά έχει κίτιο εργαλείων, λάστιχα στους μασφιέδες, εδώ πέρα έχει κλειδαριά κράνους, μεγάλη ποδιά, χούφτες, φέρινγκ, μίζα, 2 εξατμίσεις πίσω, wow, έτσι, πολύ μάγκας. Φαντάσου να έχεις το 88 μηχανάκι με 2 εξατμίσεις και μίζα. King of the world, Dominator, δεν το συζητάω, έτσι. Κάλυμα δισκόφρενου μπροστά, χρυσές ζάντες, τι να λέμε. Καταπληκτικό μηχανάκι και ήρθε η ώρα να το τοποθετήσουμε σιγά σιγά στην εποχή του. Το 1988 που παρουσιάστηκε αυτή η μοτοσυκλέτα, η Honda έχει εγκαταλείψει το έργο των Excel που είναι αρκετά παλαιότερο, έχει αφήσει να τρέχει η υπόθεση των XR που θα εξελιχθούν για πολύ λίγο ακόμα, μιλάμε πάντα για τους κυβισμούς των 500 και των 600 κυβικών, και έχει αρχίσει και πιάνει την όλη υπόθεση του Paris Dakar. Έτσι λοιπόν κυκλοφορά εκείνη την εποχή 2 μοτοσυκλέτες, μία πολύ ταπεινή, το Transalp το 600 και μία εξαιρετικά σπορτίβ δικύλινδρη, το Africa Twin 650. Το Africa Twin το 650, να ξέρετε, σχετικά με το 7,5 που γνωρίζουμε σήμερα δεν έχει καμία σχέση. Το 6,5 ήταν μία εξαιρετική σπορ μοτοσυκλέτα που έκανες άνετα ακόμα και την μέση εντουράδα σου. Ωραία. Εκείνη την εποχή οι κατασκευαστές έχουν διαφορετικές προοπτικές. Δηλαδή τι εννοώ. Η Yamaha έχει κρατηθεί πάνω στις νίκες που είχε πριν από 10 χρόνια, το 79-80, το XT το 500 στο Dakar. Έχει αρχίσει και κυκλοφοράνε και οι νίκες του Peter Hansel με τα Tenere. Κυκλοφοράει οι μοτοσυκλέτες Tenere και τα αντίστοιχα 600 της μονοκύλινδρα, τα XT, είναι σχεδόν καθαρό αίμα. Σχεδόν καθαρό αίμα enduro μηχανάκια.
Έτσι. Η διαφοροποίηση είναι ότι και η Yamaha θέλει να φύγει από αυτή την κατηγορία και γι' αυτό το 1988 ουσιαστικά κυκλοφοράει κάτι περίεργες εκδόσεις του XT, την μπλε κίτρινη, την Benetton κλπ. Ώστε το 89 μετά να παρουσιάσει αυτό το μικροκαμωμένο, το κακορίζικο που ξέρουμε σαν XT της δεκαετίας του 90. Ταυτοχρόνως η Kawasaki έχει κάνει τα βήματά της, έχει κυκλοφορήσει την πιο wow μοτοσυκλέτα της δεκαετίας του 80 στην κατηγορία, εννοώ πάντα τη μονοκύλινδρη, το KLR το 600, συνεχίσει να το βγάζει το 88 μέχρι το 91 πήγαινε και το έβγαζε, αλλά ταυτοχρόνως το έχει εξελίξει σε μια φοβερή επιτυχία στην Αμερική στο KLR το 650. Έχει περάσει ήδη τα στάδια Tengai, KLR 6,5, Tepoise, Dana κλπ. Και έχουμε το KLR το 6,5 περίπου όπως το γνωρίζουμε σήμερα. Δεν θα ήταν υπερβολή να το πω περίπου όπως το γνωρίζουμε σήμερα. Λοιπόν, οπότε ο ανταγωνισμός και η ίδια η Honda οδεύει αλλού. Έτσι λοιπόν σκέφτεται η Honda να κάνει κάτι καινούριο. Έτσι. Λοιπόν, και παρουσιάζει μία μοτοσυκλέτα περιπετειώδη. Αυτήν εδώ. Την λανσάρει όπως είπα από το Camel Trophy και προχωράει. Στη συνέχεια θα υπάρξουν και μοτοσυκλέτες που θα τη μιμηθούν. Στη συνέχεια θα βγει το DR το 6,5, το οποίο θα την μιμηθεί με φεριγκάκι πάλι στο ίδιο στυλάκι. Το 1990 θα γίνει αυτό. Το 1990 επίσης θα βγει μια εξαιρετική ευρωπαϊκή μοτοσυκλέτα στην κατηγορία, το Gilera το RC. Μαζί με αυτό το μηχανάκι βγαίνει το Touareg το Aprilia, το οποίο όμως είναι ντακαροειδές ξεκάθαρα. Δεν έχει δηλαδή αυτό το στυλ, είναι διαφορετικά τα πράγματα για αυτό το μηχανάκι και έτσι ουσιαστικά έχουμε μπει σε μία νέα εποχή. Η μοτοσυκλέτα αυτή είπαμε δεν πάει στην Αμερική, αλλά εμείς εδώ στην Ευρώπη την λατρεύουμε τόσο πολύ που βγαίνει για πάρα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Θα αλλάξει λίγο το fairing, θα αλλάξουν λίγο τα αυτοκόλλητα, κάτι τέτοια πράγματα. Επί της ουσίας θα την έχουμε κοντά μας για παραπάνω από μία δεκαετία. Λοιπόν, τα άξιζε αυτά τα παραπάνω από μία δεκαετία χρόνια που είπαμε αυτό το μηχανάκι? Κατά την προσωπική μου άποψη, που θεωρώ ότι είμαι αμερόληπτος, θεωρώ ότι τα άξιζε. Είναι μια πάρα πολύ καλή μοτοσυκλέτα, μια ποιοτική μοτοσυκλέτα, μια από τις μοτοσυκλέτες οι οποίες στήθηκε πάνω της το όνομα της Honda. Έτσι λοιπόν θα έλεγα ότι ναι, τα άξιζε. Αλλά ας ρίξουμε μια ματιά και τι συνέβαινε στον ανταγωνισμό εκείνη την εποχή. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Το KLR το 600 είναι μια μοτοσυκλέτα που παρουσιάστηκε το 1984 και μας πέσαν τα σαγόνια κάτω. Διάφοροι τότε ειδικοί μοτοσυκλέτας είπανε ότι θα πέφτει στα χώματα και θα χτυπάνε τα ψυγεία κάτω και θα σπάνε κλπ. Κάποιοι άλλοι είπανε αδερφέ τι έγινε εδώ, wow, και τελικά είχαν το δίκιο τους, μια και σήμερα το KLR το 6,5 όπως είπαμε τρέχει ως μια από τις πιο δημοφιλείς μοτοσυκλέτες στον πλανήτη Γη. Αλλά γενικότερα εκείνη την εποχή η παρουσίαση ενός μοντέλου με 2 κεντροφόρους επικεφαλής, με 2 ψυγεία, με μίζα, στην πρώτη του μορφή δεν είχε μίζα, στη δεύτερη είχε μίζα, ήταν πολύ εντυπωσιακό γεγονός. Αυτό εδώ το KLR είναι ουσιαστικά αυτό που υπήρχε την εποχή του Dominator. Είναι το τελευταίο KLR και το καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο. Και εδώ είμαστε να καταλάβουμε τι γίνεται. Από τις χρυσές ζάντες
βλέπουμε ότι η Kawasaki, ένα της μόδας της εποχής, όπως είναι και στο Dominator, έχει βάλει χρυσές ζάντες. Δεν είναι κάτι το οποίο το έχουμε προσθέσει εμείς, είναι και αυτό ένα μαμά μηχανάκι. Αυτό βέβαια έχει 51.000 χιλιόμετρα, το άλλο έχει 25.000 χιλιόμετρα, αλλά και τα δύο να ξέρετε είναι μαμά, είναι άβαυτα μηχανάκια, απείραχτα, μαμά. Έτσι, καταλαβαίνετε λίγο και την ποιότητα των μοτοσυκλετών της εποχής, έτσι. Μαμά. Δεν έχουν ξεβιδώσει βίδες ούτε εδώ, ούτε στο άλλο, ούτε πουθενά. Και αυτό μάλιστα έχει φάει εντουράδα που έχει πάει σύννεφο. Λοιπόν, τι συμβαίνει εδώ πέρα. Αυτή η μοτοσυκλέτα, επειδή ακριβώς είχε τα ψυγεία και επειδή είχε μια πολύ μεγάλη τελική ταχύτητα, τη μεγαλύτερη τελική ταχύτητα από όλα τα μονοκίνητρα της εποχής, επιλέχτηκε εκείνη την εποχή, κυρίως από Γερμανούς και Άγγλους που είχαν την οικονομική δυνατότητα να πάρουν μια τόσο ακριβή μοτοσυκλέτα, για ταξίδια. Οπότε αυτό, αν και είναι ψευτοεντούρο, που εκείνη την εποχή ψευτοεντούρο σημαίνει ένα καθαρό αιμοεντούρο, το οποίο πρέπει να περνάει και από καμία άσφαλτο. Έτσι, αυτό ήταν το ψευτοεντούρο της δεκαετίας του 80, δηλαδή αυτό το μηχανάκι πηγαίνει μπάλα στο χώμα. Όπως πηγαίνουν και τα Excel, όπως πηγαίναν και τα XT, όπως πηγαίναν και τα DR, όλα. Έτσι, μπάλα στο χώμα. Αλλά έπρεπε να περνάει και έναν δρόμο. Αυτό λοιπόν, σε διαφοροποίηση με τα υπόλοιπα, ήταν ένα μηχανάκι το οποίο είχε τη δυνατότητα να κινηθεί και στην άσφαλτο. Καλά. Μακρύ μηχανάκι, μεγάλη τελική ταχύτητα, καλή ποιότητα κύλησης, αλουμινένιο υποπλαίσιο, κάτι που το έχουν σήμερα οι μοτοσυκλέτες, βιδωτό, δεν το είχαν τότε οι μοτοσυκλέτες. Και γενικότερα είναι ένα μηχανάκι που υπήρχε στη σκέψη. Λοιπόν, εάν βάλουμε τη χρηστικότητα αυτής της μοτοσυκλέτας το 1990, ας πάμε, να μην πάμε δηλαδή με το που γεννήθηκαν τα δύο μηχανάκια, ας πάμε στο 90, τη χρηστικότητα αυτής της μοτοσυκλέτας το 1990 και τη χρηστικότητα του Dominator, κατανοούμε απόλυτα ότι τα δύο μηχανάκια, όταν κάποιος θα πάει να αγοράσει από ένα μαγαζί το δικό του μηχανάκι, θα βρεθεί να διαλέξει ένα από τα δύο, έστω και αν το ένα έχει ψηλό φτερό και το άλλο έχει χαμηλό φτερό. Λοιπόν, ας τα δούμε όμως και μαζί. Προφανώς εδώ, βλέποντας και τα δύο μηχανάκια, βλέπουμε αυτό που έρχεται και αυτό που φεύγει. Το καταλαβαίνετε απλά και μόνο από την εικόνα. Προσέξτε. Προφανέστατα, βλέποντας κάποιος το μοτέρ του KLR δίπλα στο μοτέρ του NX, καταλαβαίνετε ότι το KLR είναι σαν διαστημόπλιο δίπλα στο NX. Αλλά στο γενικό σουλούπι και σε όλα τα υπόλοιπα, καταλαβαίνετε ότι μία κουλτούρα, αυτή η κουλτούρα του ψευτοεντούρο, φεύγει. Σιγά σιγά φεύγει. Και η κουλτούρα με το λίγο φεριγκάκι, το adventure κλπ, αν και αυτά τα μηχανάκια δεν είναι όπως τα σημερινά, πηγαίναν πολύ καλά στο χώμα επίσης, έρχεται. Είναι αυτός που έρχεται και είναι αυτός που φεύγει. Έτσι, χωρίς να έχουν τα μηχανάκια διαφορά στον εξοπλισμό. Αυτό έχει πιο πλούσιο όργανο, έχει και δείκτη θερμοκρασίας, αυτό δεν έχει. Εντάξει, αυτό το κάλυμα είναι μαμά, το άλλο είναι εξτρά, οι ζάντες είναι χρυσές, έχουν καλούς πατητήρες, λάστιχο και για τον από πίσω έχει το KLR, έχουν χερούλια, έχουν μίζες, έχουν κλειδαριές κράνους, έχουν εργαλειοθήκες, τσαντάκι έχει αυτό, εργαλειοθήκη έχει αυτό, δηλαδή δεν είναι ούτε ο εξοπλισμός ούτε οι επιδόσεις, είναι το γενικότερο design, αυτό είναι το καινούριο, αυτό είναι το παλιό, φεύγει, έρχεται. Και δεν έχει να κάνει καθόλου με το αν αυτό είναι Kawasaki και αυτό είναι Honda. Γιατί το αντίστοιχο Honda έχει ήδη φύγει προπολού. Έτσι. Αυτά λοιπόν για να ερχόμαστε στην εποχή που το κάθε μηχανάκι κυκλοφορεί. Μ' αρέσει πάρα πολύ να κάνω τέτοια βίντεο. Ξέρω ότι μιλήσαν από κάτω να γράφουν διάφορα κλπ, ή το ένα ή το άλλο, ό,τι θέλει ο Λολοστεφανής, αλλά παρόλα αυτά ξέρω ότι υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να τα ακούσουν, ξέρω ότι υπάρχουν άνθρωποι που τους αρέσει να μαθαίνουν την ιστορία της μοτοσυκλέτας και από τη στιγμή που τα έζησα αυτά τα πράγματα, δεν μου τα περιέγραψε κανείς, τα έζησα, τα πλήρωσε η τσέπη μου μια χαρά αυτά τα πράγματα όλα, ο πισινός μου έφαγε άσφαλτο που πάω από εδώ μέχρι το Ηράκλειο, άρα σας λέω πράγματα τα οποία τα έχω ζήσει. Έτσι, φεύγει, έρχεται. Την έβαλα επειδή είναι πιο ψηλή στο ψηλό. Λοιπόν, να κάνουμε μία ακόμα υπενθύμηση της εποχής. Έχουμε το 88 που κυκλοφοράει το NX, έχουμε επίσης το Transalp το 600, έχουμε το εξαιρετικό Africa Twin 650.
Το XLR της Honda υπάρχει ακόμα, αλλά είναι πάρα πολύ παλιό μηχανάκι, πια είναι του 1983, δεν έχει καμία δουλειά. Τα XR υπάρχουν, ζουν και βασιλεύουν, μέχρι το 91 θα βγαίνει 600. Έχουμε εξαιρετικές μοτοσικλέτες από την Ευρώπη. Την ίδια εποχή κυκλοφοράει το Touareg το Aprilia, που ήταν φυσικά μονοκύλινδρο και όχι δικύλινδρο όπως σήμερα, αλλά ήταν ντακαροειδή στυλ. Έχουμε το RC το 600, ένα χρόνο μετά το 89 της Gilera, που είναι εξαιρετική και εκπληκτικά όμορφη μοτοσικλέτα. Έχουμε ταυτόχρονα τη Yamaha, η οποία κλείνει το κεφάλαιο των σχεδόν αγωνιστικών XT και αρχίζει και μπαίνει στα πολύ Eichwein Kleinmein XT, αυτό δηλαδή της δεκαετίας του 90. Και γενικότερα είναι μια εποχή που αρκετοί θα μιμηθούν τη μοτοσικλέτα αυτή. Θα βγάλει το 90 το DR το 6,5 η Suzuki, παραδείγματος χάρη. Θα το κάνει πολύ αργότερα, στα μέσα της δεκαετίας του 90, θα το κάνει Freewind, που το Freewind είναι μια εξαιρετική μοτοσικλέτα, αλλά δεν είναι αυτό, είναι λίγο δική του κατηγορία το Freewind, και γενικά πολλοί θα ακολουθήσουν το δρόμο αυτόν και σε 125 δίχρονα που είναι της μόδας τότε, έτσι. Και σε 125 δίχρονα, και αντίστοιχα το 2,5 το χοντάκι το συγκεκριμένο. Λοιπόν, Γεωργία, έχεις οδηγήσει αυτό το μηχανάκι πάρα πολύ, γιατί είναι από τη συλλογή μας. Οδήγησε και αυτό το μηχανάκι 2 μέρες μας το έχει δώσει ο Βασίλης. Πώς σου φαίνονται? Μ' αρέσουν και τα δύο, εννοείται το KLR είναι πολύ αγαπημένη μου. Μ' αρέσει η δύναμή της, τα φρένα δεν έχει βέβαια, εντάξει τώρα, δεν πειράζει. Αυτό έχει ένα τσικ καλύτερα φρένα από αυτό. Ναι, αυτό είναι ένα τσικ καλύτερα φρένα. Και μ' αρέσει η δύναμη, μ' αρέσει το στυλ, μ' αρέσει που μπορείς να κινηθείς και να είσαι ευέλικτος παντού. Μ' αρέσει πάρα πολύ και η αίσθηση γενικά. Όποτε βλέπω τέτοια μηχανάκια χαίρομαι εγώ. Έτσι. Μ' αρέσει, βρε παιδί μου. Λοιπόν, να ζητήσω συγγνώμη για την κατάσταση του KLR, το έχουμε για εντουράδες. Δεν είναι μηχανάκι που το κυκλοφορούμε πια στο δρόμο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που έκανα αυτό το βίντεο. Χαίρομαι που έκανα αυτή την ιστορική διαδρομή και ελπίζω να σας άρεσε. Και βέβαια ελπίζω να σας άρεσε και το μηχανάκι που φέραμε μαζί, για να είναι λίγο πιο πλούσιο το βίντεο και να το καταλάβετε καλύτερα. Ήμουνα η Γεωργία, ο Ιωάννης πίσω από την κάμερα, για τα κόκκινα φεγγάρια Motorcycle Show. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε. Μην ξεχνάτε, και οι δύο μοτοσικλέτες βρίσκονται στο YouTube σε αυτόνομα βίντεο για να τα δείτε. Επίσης υπάρχει και το XL το 600 και το XR το 600 και το XT το 600. Για τα μάτια σας μόνο.